Μέσα σε τριτοκοσμικές συνθήκες ζουν περίπου 300 Ρωμά, μερικά εκατοντάδες μόλις μέτρα από το Ελευθέριος Βενιζέλος και τις επιβλητικές βεβαίως αφήσεις που καλούν τους τουρίστες να ζήσουν το μύθο τους στην Ελλάδα. Πέραν από την οπτική όχληση όμως που μπορεί να προκαλεί η θέα στους διερχόμενους, στους καταβλισμούς, σαν και αυτόν, ζουν άνθρωποι για τους οποίους καμία λύση δεν φαίνεται διατεθειμένη να δώσει η ελληνική πολιτεία, γεγονός για το οποίο συχνά πυκνά είμαστε υπόλογοι απέναντι σε διεθνείς οργανισμούς. Ελλάδα, η αληθινή εμπειρία, γράφει η πινακίδα που καλωσορίζει τους τουρίστες μόλις βγουν από το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος. Όμως, λίγα μέτρα πιο πέρα, κατά μήκος της Αττικής Οδού, την προσδοκία για μια μυθική Αθήνα διαδέχεται η σκληρή πραγματικότητα. Μέσα σε σκουπίδια, μπάζα, λάσπη και παλιοσίδερα ζουν εκατοντάδες Αθήγανοι, στην πλειοψηφία τους αλλοδαποί. Ο καταβλισμός βρίσκεται στα όρια των δήμων Κοροπείου και Παιανίας και τυπικά είναι χώρος που έχει απαλωτριωθεί από το ΕΠΕΧΟΔΕ για τις ανάγκες της Αττικής Οδού. Ωστόσο, τον τελευταίο χρόνο είναι το κατάλημα για περίπου 300 Ρωμά. Πολυμελείς οικογένειες με μικρά παιδιά ζουν εδώ χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα και πόσιμο νερό. Όμως υπάρχει μια περιβαλλοντική ρύπανση από το κάψιμο των πλαστικών και των καλωδίων που γίνεται σε καθημερινή βάση. Έχουν συμβεί πάρα πολλές κλοπές, όπως και οι κλοπές στους υποσταθμούς της ΔΕΗ που το γνωρίζει η αστυνομία. Η νομοθεσία είναι σαφής. Η Δημοτική Αρχή επιλέγει το χώρο όπου θα στεγάσει τους Ρωμά και το Υπουργείο Εσωτερικών χρηματοδοτεί τις μετεγκαταστάσεις. Πάντα όμως με προβλήματα, αφού αντιδράσεις κατοίκων τις ματαιώνουν και έτσι 100.000 Ρωμά που βρίσκονται σήμερα σε 70 καταβλισμούς ανά την Ελλάδα ζουν σε τριτοκοσμικές συνθήκες. Η Ελλάδα έχει καταδικαστεί από, ας το πούμε, το Κοινωνικό Δικαστήριο, Ευρωπαϊκή Επιτροπή Κοινωνικών Δικαιωμάτων του Συμβουλίου της Ευρώπης πριν 4 χρόνια και είμαστε στη διαδικασία μιας νέας δίκης όπου αναμένεται να ξανακαταδικαστεί διότι δεν έκανε τίποτα από τότε. Τις ίδιες απάνθρωπες συνθήκες κατά από τις οποίες ζουν οι Αθήγανοι στη χώρα μας κατέγραψε ο Επίτροπος των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων στο Συμβούλιο της Ευρώπης, Τόμας Χάμαρμπεργκ, και για τις συνθήκες κράτησης και διαβίωσης των λαθρομεταναστών στην Ελλάδα. Η έκθεσή του μάλιστα ίσως αποτελέσει αφορμή για νέες καταδικαστικές αποφάσεις από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο.